Γεια σας, παιδιά. Δύο. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα μετά από τόσο καιρό. Έχουμε καιρό να τα πούμε. 2 εβδομάδες, νομίζω. Ωραία. Περιμένουμε να μαζευτούμε λίγο και να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Πάμε και κάνα ξηρό καρπάκι εδώ. Καλώς ήρθατε. Πάντα περιμένω να μου στείλετε κάτι για να δω ότι είναι όλα ok. Εντάξει. Φτιάξαμε το μαλλί. Έχει ζέστη μέσα εδώ. Καλησπέρα, είναι όλα ok, ο Παναγιώτης. Γεια σου Γιώργο, καλησπέρα από Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα παιδιά. Καραθάνος. Παναγιώτης, όλα ok. Να είστε καλά παιδιά. Καλώς βρεθήκαμε πάλι. Λοιπόν, καλώς ορίζω και τους καινούργιους στην παρέα μας. Όλα είναι ok, τέλεια. Πείτε μου τα νέα σας, πώς πέρασαν στις 2 εβδομάδες που έχουμε να τα πούμε. Καλησπέρα από Σαλαμίνα. Μαρκέλα. Καλησπέρα Μαρκέλα. Γυαλίζουν τα γυαλιά μέσα στην οθόνη και δεν θα βλέπετε καλά. Ωραία. Που λέτε, να σας πω εγώ τα νέα μου. Πείτε μου κι εσείς όμως. Την προηγούμενη εβδομάδα ταξίδευα. Έτσι πήγα και είδα έτσι ωραία μέρη και έκανα πολύ ωραία μονοπάτια. Τα είχαμε πει στο τελευταίο live από την περιοχή της Λαμίας. Σωστά. Τώρα βρίσκομαι Μεσσηνία. Ήταν πολύ ωραία. Ήμουν πάνω στα βουνά της στις αρχές Μαΐου, που είχε αυτές τις βροχές και τα χιόνια. Πρωτομαγιά με χιόνι. Ωραία ήτανε. Ταξίδεψα που λέτε είναι στο νομό Φθιώτιδας, Βιωτίας και Φωκίδας. Έκανε ένα πολύ ωραίο μονοπάτι εκεί που θα σας το δείξω στα επόμενα έτσι, επεισόδια, να προλάβω να κάνω το μοντάζ. Σε αυτή τη βδομάδα είχε ξεκινήσει έτσι λίγο, με ρωτούσατε πολύ για τη διατροφή, γιατί είχα ανεβάσει ένα βιντεάκι με το γαϊδεροάγκαθο και τις ιδιότητες που έχει, τις ευεργετικές ιδιότητες που έχει η σιλιμαρίνη, η ουσία που περιέχει, και με αφορμή αυτό έγιναν πολλές συζητήσεις για τη διατροφή και για τα ωφέλη που έχουμε από διάφορα βότανα και πράγματα που υπάρχουν στη φύση. Μετά είχα ανεβάσει και κάποιο άλλο βιντεάκι με τη ζελατίνη που βάζω εγώ και τρώω. Ζελατίνη σε σκόνη. Στίβω ένα πορτοκάλι και τη βάζω και έχει πολύ πρωτεΐνη και παράγει κολαγόνο.
κάνει καλό στις αρθρώσεις μας, στο δέρμα μας, στα μαλλιά μας, σε όλα. Και βάζω και σπόρους τσία. Είναι πολύ ωφέλιμη και αντιοξυδητική για τον οργανισμό. Και γενικώς χρησιμοποιώ εγώ στη διατροφή μου, προσέχω πάρα πολύ τη διατροφή μου. Έτσι με είχε μάθει η μαμά από μικρή. Από μικρή δηλαδή που ήμασταν, δεν μας έπαιρνε ποτέ γαριδάκια, πατατάκια, κρουασανάκια και τέτοια πράγματα. Σαν παιδιά δεν τρώγαμε τέτοια πράγματα εμείς. Και τώρα την ευγνωμονούμε γι' αυτό. Γιατί μας έμαθε να τρώμε σωστά. Εγώ προσπαθώ να μην τρώω καθόλου επεξεργασμένα προϊόντα, τίποτα. Προσπαθώ και τρώω μόνο πρώτες ύλες, φρούτα, λαχανικά, κρέας, ψάρι, όπως τα παίρνουμε από τη φύση χωρίς να ψωνίζω επεξεργασμένα πράγματα. Επίσης το λευκό αλεύρι δεν το έχω κόψει τελείως. Τρώω, αν θέλω κάτι να φάω, θα φάω μόνο ολικής, γιατί έχει πολλές φυτικές ίνες και κάνει πολύ καλό στον οργανισμό μας. Και γενικώς οι εξετάσεις μου είναι πάρα πολύ καλές. Έχω εξετάσεις μικρού παιδιού, μου λέει ο γιατρός όταν κάνω εξετάσεις, γιατί προσέχω τη διατροφή μου και δόξα τω Θεώ μέχρι στιγμής είναι σούπερ. Με ρωτούσατε πώς είναι η διατροφή μου. Όπως σας είπα, τρώω πρώτες ύλες και ξέρω εγώ, για πρωινό θα φάω αυγά, θα φάω γιαούρτι με ξηρούς καρπούς, και κάποιο φρούτο από πάνω και κανέλα και λίγο μέλι, ή αυγουλάκια ή κουάκερ με πάλι κάποιο μήλο επάνω κομμένο με ξηρούς καρπούς και μελάκι. Γιαουρτάκι με φρούτα. Ρίχνω και σπόρους. Γενικά όλα αυτά μας κάνουν καλό. Αυτό. Και τρώω φρούτα πολλά, ξηρούς καρπούς πολλούς. Φτιάχνω μίξ. Βάζω έτσι διάφορα, κάσιους, Brazil nuts που έχουν πάρα πολύ σελήνιο. Με 2-3 Brazil nuts παίρνεις την ημερήσια δόση που χρειάζεσαι σελήνιο. Κάσιους, αμύγδαλα, φουντούκια, κολοκυθόσπυρο, φυστική αγίνης, αμύγδαλα, καρύδια. Αυτά. Αυτά ήθελα να σας πω. Μιχαλάκης, γεια σου Μιχάλη. Μα είσαι μικρό παιδί. Ευχαριστώ. Μικρό παιδί 52 ετών, αλλά είμαι μικρό παιδί. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Είχαμε πει να συζητήσουμε διάφορα πράγματα που θέλατε, αλλά δεν μου είχατε στείλει συγκεκριμένες. Μισό λεπτό, μην πειράξω το live γιατί δεν το ξέρω. Μην κάνω καμία ζημιά. Λοιπόν, πείτε μου λοιπόν αν θέλετε να συζητήσουμε κάποιες απορίες που έχετε, που δεν μου έχετε γράψει. Θέλετε γενικώς να συζητήσουμε κάποια tips για το βαν, κάποια. Συγγνώμη. Ψάχνω να βρω λίγο. Δυστυχώς δεν βρίσκω. Λοιπόν, ό,τι καλύτερο λέει η Μαρκέλα, ακολουθώ και εγώ τα ίδια. Μπράβο Μαρκέλα. Έτσι πρέπει να προσέχουμε τι τρώμε, γιατί αν προσέχουμε εμείς τον εαυτό μας, θα μας προσέξει και αυτός μετά.
Αν με είχαν ρωτήσει και σε κάποια άλλο social τι χρησιμοποιώ, ξέρω εγώ, τι χρησιμοποιώ εγώ, σας είπα, τρώω φρούτα, λαχανικά, ξηρούς καρπούς και τέτοια πολλά. Πρέπει να τρώμε πάρα πολλές φυτικές ίνες, γιατί κάνει πολύ καλό στο μικροβίωμα του εντέρου μας. Τουαλέτα και ντουζ διαθέτει το βαν. Ναι, διαθέτει και τουαλέτα και ντουζ, Μιχάλη. Θα το δεις στο δεύτερο επεισόδιο. Κανένα scroll, δεν έχω και πολλά επεισόδια ανεβάσει, γιατί είναι τώρα 3 μήνες στο κανάλι. Σχεδόν. 5 Μάρτιο, Απρίλη, Μάη. Ναι, είναι σχεδόν 3 μήνες στο κανάλι. Εκεί μπορείς να δεις την τουαλέτα και το ντουζ, που είναι και πώς δουλεύουν. Την τουαλέτα την έχω εδώ, πρόχειρη. Τι σας έλεγα, παιδιά? Μορίνγκα επίσης σε σκόνη, φύλλα μορίνγκα σε σκόνη ή καρπούση αν βρείτε. Το βάζω πάνω στις σαλάτες μου και δίνει έτσι μια ωραία έτσι ξινούλα γεύση και είναι πάρα πολύ αντιοξυδετικό και αυτό. Λιναρόσπορο. Το δείξαμε το λιναρόσπορο. Αυτά που λέτε. Εδώ. Θα βάζω τα... Υπάρχουν πολύ ωραία και υγιεινά πράγματα που μπορείς να τρως λοιπόν για πρωινό, χωρίς να είναι λιπαρά και παχυντικά και τέτοια. Είναι τώρα, εδώ. Ποιες είναι? Αλεύρι αμυγδάλου. Πολύ ωραίο και εύκολο για πρωινό. Καταπληκτικό. Μία μπανάνα, ένα αυγό, 2 κουταλιές της σούπας αμυγδάλευρο και κανέλα. Τα ανακατεύεις και φτιάχνεις πολύ ωραία pancake full πρωτεΐνη και full υγιεινά. Και μετά βάζεις και κόκκινα φρούτα. Κουνουπάκι. Sorry για το θορύβο. Εκεί βάζεις και κόκκινα φρούτα και σιρόπι σπενδάμου. Κάπου εδώ είναι το σιρόπι. Και έτσι αλλάζεις λίγο τις γεύσεις σου στο πρωινό. Λοιπόν, καλημέρα, είμαι 20 χρόνων και έχω όνειρο να κάνω κάτι παρόμοιο, αν όχι το ίδιο. Όμως φοβάμαι το οικονομικό και γενικά πώς θα τα βγάλω πέρα χωρίς σταθερή δουλειά. Ευχαριστώ για τις συμβουλές εκ των προτέρων. Εμμανουέλα. Γεια σου, Εμμανουέλα. Πολύ χαίρομαι που είσαι 20 χρόνων και θέλεις να τα κάνεις αυτά. Είδατε τώρα, παιδιά, και πόσο δυσάρεστα πράγματα ακούμε. 17 χρόνων, παιδιά. Πω, Χριστέ μου. Να απογοητεύονται έτσι από τη ζωή. Εγώ είμαι 50 χρονών. 50 χρόνων και αυτή τη στιγμή είμαι χωρίς δουλειά. Ασχολούμαι με το κανάλι και δεν αγχώνομαι. Δεν θα χαθούμε σε αυτή τη ζωή. Μην αγχώνεστε, μην πιέζεστε έτσι. Οικονομικά, εάν είσαι, Μανουέλα, συγγνώμη, είπα το όνομα σωστά. Μανουέλα, ωραία. Να μην αγχώνεσαι, αν είσαι ολιγαρκής και μπορείς να περάσεις και με λίγα, δεν χρειάζεσαι πολλά για να το κάνεις αυτό. Χρειάζεσαι κάποια χρήματα για τις βενζίνες και αν μαγειρεύεις, όπως μαγειρεύεις και στο σπίτι, μαγειρεύεις και εδώ, και αν είσαι έτσι ολιγαρκής, περνάς μια χαρά. Δεν χρειάζεται πολλά. Δεν χρειάζεται πολλά, παιδιά, για να είμαστε ευτυχισμένοι και για να ζούμε καλά. Λοιπόν, ο Μιχάλης λέει θα το δω το επεισόδιο, να το δεις, να δεις την ντουζιέρα και την τουαλέτα. Κάνει σέρβις στο όχημα. Εννοείται ότι κάνω σέρβις στο όχημα. Δεν θα κάνω σέρβις στο όχημα. Μην κόβεις χρόνια. Δεν κόβω χρόνια, δεν κρύβω. Ποτέ μου δεν έκρυβα χρόνια. Δεν τα έχω κλείσει ακόμα τα 52, σε λίγους μήνες θα κλείνω. Δεν κρύβω χρόνια. Λοιπόν, ναι, σέρβις κάνω στο όχημα, εννοείται. Δεν θα προσέχω το αυτοκινητάκι μου και τώρα πρέπει, ας το έχει ένα θεματάκι. Δεν ξέρω ακριβώς τι, θα πρέπει να το πάω στο γιατρό του
να το δει εκεί πέρα τι έχει, γιατί κάνει ένα θόρυβο. Μπορεί να είναι και κάτι σοβαρό, θα δούμε. Ό,τι είναι. Θα το αντιμετωπίσουμε. Συγγνώμη παιδιά, γιατί τα μηνύματα κάνω μια έτσι και τρέχουν. Να δω μήπως υπάρχει κάτι που δεν το είδα. Ωραία. Ήθελα να σας πω, στην αρχή σας έλεγα λοιπόν ότι είχα ταξιδέψει Φθιώτιδα, Βιωτία και... Φθιώτιδα και... Αχ, κόλλησα. Φωκίδα. Εμμανουέλα, είμαστε υπέρ να πάρει κανείς... Είσαστε υπέρ... Η Εμμανουέλα με ρωτάει, είσαστε υπέρ να πάρει κανείς μεταχειρισμένο βάνι καινούριο? Εμμανουέλα, αυτό εξαρτάται από τα χρήματα που διαθέτει κάποιος. Εγώ το βανάκι μου το πήρα μεταχειρισμένο. Αν είχα χρήματα να πάρω κάποιο καινούριο, θα έπαιρνα ένα Volkswagen τετρακίνητο. Πολύ θα ήθελα να έχω ένα τετρακίνητο όχημα, αλλά ήταν πολλά τα χρήματα και δεν θα μπορούσα. Οπότε αυτό εξαρτάται καθαρά από τα οικονομικά του καθενός. Αν έχεις χρήματα να πάρεις κάτι καινούριο, θα το έχεις περισσότερα χρόνια και θα το έχεις οδηγήσει μόνο εσύ, θα ξέρεις πώς το μεταχειρίζεσαι. Αλλά δεν είναι εύκολο το καινούριο, είναι πολύ ακριβά. Για μένα δηλαδή δεν μπορούσα να το υποστηρίξω με τίποτα ένα καινούριο αυτοκίνητο. Λοιπόν, ο Μιχάλης λέει αν χρειαστεί να μπει στο... Ο Μιχάλης λέει αν χρειαστεί να μπει στο συνεργείο, τι θα απογίνεις, τι εννοείς? Αν έχω το όχημα στο αυτοκίνητο, έχω και σπίτι. Απλά δεν μου αρέσει να μένω στο σπίτι καθόλου. Όταν έχω το αυτοκίνητο στο συνεργείο, μετακινούμε με το πατίνι, γιατί έχω και βοηθητικό όχημα, όπως σας έχω πει, μέσα στο αυτοκίνητο. Έχω ένα πατίνι, το είχα πάρει στους γιους μου όταν ήταν μικρή, όταν ήταν γυμνάσιο, τέλος πάντων, λύκειο. Όχι γυμνάσιο, λύκειο. Και τώρα είναι μεγάλα τα παιδιά, έχουν το αυτοκίνητό τους, οπότε το πατίνι το έχω εγώ εδώ μέσα για βοηθητικό όχημα. Όταν πηγαίνω κάπου, ξέρω εγώ, πηγαίνω σε μια πόλη και θέλω να γυρίσω την πόλη έτσι και τα αξιοθέατα και δεν μπορώ να παρκάρω παντού με το αυτοκίνητο, παίρνω το πατίνι και γυρίζω και είναι πάρα πολύ βολικό. Η Μαρκέλα μου λέει τα έχεις οργανώσει τέλεια στο βαν, θέλω να οργανωθώ και εγώ έτσι και να αλλάξω τρόπο ζωής. Είμαι στο ψάξιμο και είσαι τέλειο παράδειγμα, Γεωργία. Μαρκέλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρε με για παράδειγμα, παρά τα άλλα, και βρες κάτι να κάνεις που να σου αρέσει. Βλέπω δηλαδή πολλοί που κάνουν αυτή τη ζωή και ζουν σε βαν, ότι ξέρω μπορεί να φτιάχνουν πραγματάκια, να τα πουλάνε, να κάνουν... Βρίσκεις τρόπο, βρίσκεις. Άγχος να μην έχουμε, να μην κυνηγάμε συνέχεια τον καταναλωτισμό σε αυτό το πράγμα, να αποκτήσεις χρήματα, να αποκτήσεις πράγματα, να αποκτήσεις... Δεν χρειαζόμαστε τίποτα, παιδιά, τίποτα. Εγώ μετά το Survivor την έχω δει αλλιώς τη δουλειά, τελείως. Καλά και πριν, δεν ήμουνα... Κάπως έτσι ήμουν, αλλά μετά το Survivor απέγινα τελείως. Πολύ λίγα πράγματα χρειαζόμαστε. Έχεις την πρίκα σου. Λέει ο Μιχαλάκης, ναι, την έχω την πρίκα μου. Ευχαριστώ. Για το σπίτι μάλλον το είπες, Μιχάλη, αυτό. Μαρκέλα, στο εύχομαι ολόψυχα. Και ό,τι θέλεις. Εγώ εάν έχεις δει, εάν δεις το πρώτο και δεύτερο επεισόδιο, που είναι η μετατροπή του βαν, πώς το έφτιαξα, το ξεκίνησα όλο μόνη μου. Σε ένα χρόνο μέσα το έκανα. Αυτό είναι ανάλογα με τις ανάγκες που έχει ο καθένας. Τι θέλει δηλαδή κάποιος να έχει και να κάνει. Εάν σου αρέσει,
εγώ, όπως έχω πει, κάνω πάρα πολλές δραστηριότητες στη φύση και θέλω να έχω το αυτοκίνητο για να μένω κάπου όταν γυρίζω το βράδυ από τα μονοπάτια και τις πεζοπορίες και τα καγιάκ μου και όλα αυτά. Και δεν με ενδιαφέρει να έχω ένα μεγάλο βαν για να μένω, γιατί ουσιαστικά δεν μένω πάρα πολύ μέσα στο αυτοκίνητο. Εάν όμως ο τρόπος που θέλεις εσύ να ζεις και να κινείσαι είναι να μένεις μέσα στο βαν αρκετά, χρειάζεσαι κάποια ίσως μεγαλύτερη άνεση. Δεν ξέρω, εγώ έχω βλεφτεί μια χαρά μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο. Και εδώ, ξέρω εγώ, δίνει το ρεύμα μου. Αυτό συνδέεται, είναι σαν πολύμπριζο. Σαν πολύμπριζο αυτοκίνητο που πηγαίνει αυτό το καλωδιάκι και μπαίνει εδώ στον αναπτήρα του αυτοκίνητου. Και φορτίζω, ξέρω εγώ από εκεί. Γενικώς είναι πολύ. Το έχω φτιάξει. Εάν δεις λίγο τη μετατροπή, Μαρκέλα, θα δεις δηλαδή ότι είναι πολύ απλή η κατασκευή, πολύ απλή. Γι' αυτό δεν χρειάστηκε και μετατροπή της άδειας, δεν έχω κάνει παρεμβάσεις στο αυτοκίνητο, δηλαδή δεν έχω κάτι μόνιμο στο αυτοκίνητο, είναι όλα, φεύγουν έτσι, όλα πιασμένα. Οπότε, στο εύχομαι ολόψυχα. Και αν χρειαστείς κάτι ή οτιδήποτε για τις αντλίες, για τις δεξαμενές, για οτιδήποτε, στείλε μου μήνυμα και εγώ θα σου απαντήσω και θα σε βοηθήσω σε ό,τι χρειάζεσαι. Τα έπιπλα, όπως αν έχεις δει τα επεισόδια, τα έφτιαξα με τον μπαμπά μου και όλο το άλλο το έστησα σιγά σιγά μόνη μου. Συγγνώμη παιδιά, είναι κουνούπι. Το σκότωσα. Λοιπόν, ποιο είναι το μεγαλύτερο μάθημα που μου δίδαξε η ζωή? Το μεγαλύτερο μάθημα που με έχει διδάξει μέχρι τώρα η ζωή, Εμμανουέλα, είναι ότι τα απλά πράγματα μετράνε στη ζωή. Τα απλά πράγματα. Η επαφή με τους δικούς μας ανθρώπους, η ουσιαστική επαφή. Αυτό είναι που μας γεμίζει, να έχουμε ουσιαστική επαφή με τους ανθρώπους και να έχουμε επαφή με τη φύση και να μην χάνουμε τον εαυτό μας. Εγώ αυτό προσπαθώ. Είχα ζήσει κι εγώ στην κοινωνία μας έτσι όπως είναι, ήμουν κι εγώ κάποτε έτσι πιο καταναλωτική και πιο αλλιώς, και τώρα είναι απλά τα πράγματα. Να περνάμε χρόνο με ό,τι αγαπάμε, με τους ανθρώπους που αγαπάμε και να κάνουμε πράγματα που μας ευχαριστούν, και να γεμίζουμε το μέσα μας και την ψυχή μας. Όταν αυτό είναι καλό, είναι όλα καλά γύρω μας. Και εμείς θα είμαστε καλά και όλοι γύρω μας θα είναι καλά. Μισό λεπτό να βάλω γυαλιά γιατί δεν βλέπω τίποτα χωρίς γυαλιά. Να είσαι καλά, Γεωργία, μου λέει η Μαρκέλα. Μαρκέλα, να είσαι καλά κι εσύ. Πολύ χαίρομαι που ένα παιδί 20 χρονών έχει έτσι. Τα είδα τα επεισόδια, τα χρήματά μου τα βλέπω κι εγώ για λάτι. Όπα, τα είδα τα επεισόδια. Τα χρήματά μου τα βλέπω κι εγώ για κάτι τέτοιο, σαν το δικό σου. Μακάρι. Και ό,τι θέλεις πες μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω έτσι νέα παιδιά και θέλουν έτσι λίγο να αλλάξουν τρόπο ζωής και τους απασχολεί αυτό και θέλουν να ξεφύγουν από αυτή τη ζωή που ζούμε, με το άγχος και το στρες και τον υπερκαταναλωτισμό και όλη την παράνοια που ζούμε γενικότερα. Παιδιά, να ακούτε κάποιο θόρυβο έτσι σαν να δουλεύει κάποιο αερόθερμο. Είναι η μονάδα, είναι το power station που το έχω βάλει στην πρίζα για να έχω φως, και βγάζει κάποιο αέρα μάλλον για να δροσίζεται το μηχάνημα και κάνει αυτό το θόρυβο, γιατί μου το είχατε πει και σε προηγούμενο live, μου το είχε πει ο Steve, ότι κάνει κάποιο θόρυβο, μάλλον αυτό θα είναι. Μάλλον αυτό θα είναι, πρέπει να το φέρω από εδώ αυτό.
για να μην το ακούτε τόσο δυνατά. Αλλά ακούγεται από εκεί. Μισό λεπτό. Από εδώ. Τέλεια. Ωραία. Πώς να βάλω τα γυαλιά μου να μην γυαλίζουν, να μην βλέπετε. Ο Στίβ. Καλησπέρα. Καλησπέρα Τζο, μου λέει ο Στίβ. Γεια σου Στίβ. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Η Μαρκέλα μου λέει: σε ευχαριστώ πολύ. Μόλις το αγοράσω, να είσαι σίγουρη ότι θα σου στείλω. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαρά θα έχω να σε βοηθήσω. Μαρκέλα από Θεσσαλονίκη, μου είπες είσαι. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι αν μου το ανέφερες. Και άμα έρθω Θεσσαλονίκη, γενικώς γυρίζω όλη την Ελλάδα. Όταν θα βρεθώ Θεσσαλονίκη, γιατί θα βρεθώ. Αλλά δεν θυμάμαι αν μου είπες ότι είσαι από Θεσσαλονίκη. Και κάποια παιδιά από Καβάλα με είχαν στείλει. Πω τι ωραία η Καβάλα. Έχω σχεδόν ένα χρόνο να πάω. Ξέρω το λίγο να κοιτάξω τα μηνύματα, παιδιά. Πόσο χαίρομαι, Μαρκέλα, μπράβο. Εμένα γη μου είναι 25 και 23. Είσαι έτσι, δηλαδή πιο μικρή από την ηλικία των παιδιών μου. Και αυτό προσπαθώ να τους λέω κι εγώ. Να είναι έτσι λίγο πιο χαλαροί, να μην αγχώνονται και να κάνουν πράγματα που τους ευχαριστούν. Και θα χαρώ πάρα πολύ σε ό,τι χρειαστείς να σε... Χαιρετώ και την παρέα, λέει ο Στίβ. Γεια σου Στίβ. Χαιρετώ και την παρέα εδώ, τα παιδιά. Θυμάμαι την προηγούμενη φορά στο προηγούμενο live που ήμασταν πολύ λίγοι γιατί είχε κάποιο αγώνα. Δεν ξέρω και σήμερα αν έχει αγώνα, παιδιά. Αν ξέρετε κάτι από τέτοια, να με ενημερώνετε γιατί δεν τα ξέρω. Θυμάμαι το μεθυσμένο κοτσάνι που μου έλεγε ότι πάει να παίξει, να δει την ομαδάρα του, το Παναθηναϊκό. Και γενικότερα πολλά παιδιά μου είπαν ότι έχει αγώνα σήμερα και δεν μπορούμε να καθίσουμε να σε δούμε. Στίβ μου, αν θέλεις πες μου, μου είχες πει ότι είχες απαντήσει στην ανάρτηση που είχα κάνει και μου είχες πει ότι έχεις απαντήσει πρώτος για το τι θα ήθελες να συζητήσουμε και... από Σαλαμίνα. Συγγνώμη βρε Μαρκέλα, μπερδεύτηκα, Σαλαμίνα. Πω, Σαλαμίνα. Σαλαμίνα έχω πάρα πολλά χρόνια. Να πάω. Ήταν τα παιδιά μου δημοτικό ίσως. Ναι. Πάρα πολλά χρόνια. Σχεδόν 20. Ναι, sorry. Τι μου είπες, Στίβ? Μαρκέλα, άμα έρθω Σαλαμίνα θα... Δεν ξέρω πώς να σου στείλω. Σαλαμίνα. Παιδιά, δεν ξέρω. Εκτός και αν είναι σε κάποια άλλα social που μπορείς να στέλνεις μηνύματα. Γιατί στο YouTube δεν γίνεται αυτό, σωστά. Τι ήθελα να πω. Ναι, Στίβ, μου είχες πει ότι είχες απαντήσει στην ανάρτηση που είχα κάνει για το τι θέλετε να συζητήσουμε. Οπότε, αν έχεις κάποιες απορίες και θέλεις να σου πω για κάτι... Συγγνώμη, έχω μια σακούλα εδώ. Συγγνώμη. Να μαζέψω λίγο τα ταπέρια. Τα πιατάκια μου. Ωραία. Μου σκάνε και ειδοποίηση από Instagram, YouTube. Βλέπω ότι καθυστερούν οι απαντήσεις. Δεν ξέρω σε τι χρονικό διάστημα το έχω βάλει να έχει καθυστέρηση. Όπα, μισό λεπτό.
Μιχαλάκη, συγγνώμη, τώρα δεν είδα κάποια μηνύματα. Λοιπόν, η Μαρκέλα. Sorry, έκανα λάθος, Μαρκέλα, μάλλον, όχι, όχι, λέει η Μαρκέλα. Μακάρι να ήμουν 20. Το άλλο κορίτσι είναι νέα. Εγώ περνάω και εσένα. Δεν έχει σημασία. Τα χρόνια είναι ένας αριθμός. Εμένα δεν με πτούν καθόλου τα χρόνια. Η Μαρκέλα. Η Εμμανουέλα ήταν 20. Σωστά, συγγνώμη, βρε παιδιά, τα μπέρδεψα. Sorry. Η Εμμανουέλα λέει καλησπέρα, είμαι 20 χρονών και έχω το όνειρο να κάνω αυτό. Συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη, τα μπέρδεψα. Μαρκέλα, οκ. Sorry, Μαρκέλα, μου τα μπέρδεψα. Μαρκέλα, η ζωή είναι για μας. Άμα είσαι και μεγαλύτερη από μένα και έχεις, δεν ξέρω αν έχεις υποχρεώσεις, παιδιά έχουν μεγαλώσει και τέτοια, τώρα ξεκινάει η ζωή. Πάρε βανάκι και ξεκίνα. Και κάνε αυτά που σου αρέσει και αυτά που αγαπάς. Στη Βιόλης. Tips και πατέντες για βανάκια. Έχεις νεροχύτη και πώς τον έφτιαξες? Ο OM 605, καλησπέρα κούκλα, πολύ ωραία βίντεο κάνεις. Θέλεις να μας πεις πότε έμαθες για τη δέπη? Αν είναι άσχετη η ερώτηση, sorry. Όχι, δεν είναι άσχετη, όλα να τα λέμε εδώ. Για τη διάσπαση ελλειμματικής προσοχής το έμαθα όταν πήγα το γιο μου στο ΚΕΒΙ, γιατί έχει και αυτός διάσπαση, και εκεί μου είπαν ότι έχω και εγώ διάσπαση και εκεί κατάλαβα ότι έχει και η μαμά μου. Έχω υπερκινητικότητα, διάσπαση προσοχής. Το κατάλαβα λοιπόν πριν 20 χρόνια περίπου. Ναι. Η Μαρκέλα μου λέει να της πω, θέλει να ρωτήσει για την φορητή μπαταρία, πώς την φορτίζεις και πόσο κρατάει. Λοιπόν, μισό λεπτό. Η φορητή μπαταρία, όπως σας έχω πει, είναι της Fosibot. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Κρατάει πάρα πολύ, αναλόγως με το τι βάζεις επάνω. Εγώ έχω ένα ψυγείο, την μπαταρία μου αυτή, αυτή τη μονάδα που φορτίζω, και τα φορτίζω εν κινήσει. Όταν δηλαδή κινούμε, βάζω στον αναπτήρα, έχει εδώ πέρα διάφορα βίσματα. Έχει βίσμα για να το φορτίζεις με το ηλιακό πάνελ. Αυτό είναι για το ηλιακό πάνελ. Και μπαίνει στον αναπτήρα. Έχει βίσμα για μπρίζα και έχει και βίσμα για τον αναπτήρα του αυτοκινήτου. Οπότε έχεις 3 διαφορετικούς τρόπους. Με οικιακή μπρίζα, με το ηλιακό το πάνελ και με τον αναπτήρα του αυτοκινήτου που φορτίζω εν κινήσει. Συνήθως αυτό κάνω, γιατί δεν κάθομαι και κάπου σε κάποιο μέρος να αράξω έτσι 1-2 μέρες και να κάθομαι και να φορτίζει. Οπότε συνήθως εν κινήσει το κάνω. Σπάνια δηλαδή αράζω κάπου. Συνήθως κινούμε συνέχεια. Αυτό μπορεί να κρατήσει την μπαταρία του ψυγείου, εάν δηλαδή είμαι κάπου και δεν θα κινηθώ. Έχω σταματήσει κάπου για 2-3 μέρες και δεν κινηθώ
και για να φορτίσω και δεν έχει και ήλιο, μου κρατάει το ψυγείο για 3 μέρες. Είναι ανάλογα και με την εξωτερική θερμοκρασία. Δηλαδή αν έχει πάρα πολύ ζέστη, αν είναι χειμώνας, αν είναι καλοκαίρι, αν είναι άνοιξη. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και σε τι εποχή είσαι, γιατί αν το αυτοκίνητο βράζει μέσα, καταναλώνει και περισσότερη ενέργεια για να κρατήσει το ψυγείο στη θερμοκρασία που το θέλεις. Επίσης παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και αν το ψυγείο το λειτουργώ σαν ψυγείο μόνο ή και σαν κατάψυξη. Δεν το πολύ χρησιμοποιώ σε κατάψυξη. Φέτος το είχα βάλει το καλοκαίρι, γιατί καταναλώνει πολύ περισσότερο ρεύμα. Αλλά αν θέλω να διατηρήσω κάτι, ξέρω εγώ, το μισό γίνεται, μπορεί να γίνει μισό-μισό κατάψυξη και ψυγείο. Αυτά για τη μονάδα που με ρώτησε. Και γενικώς εγώ τώρα δηλαδή την χρησιμοποιώ για τα live, για να φορτίζω τους υπολογιστές μου και τη λάμπα εδώ πέρα να ανάβω, ξέρω εγώ, και τα λοιπά. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δηλαδή με αυτή τη χρήση δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μισό λεπτό λίγο να δω πόσο έχει. Να, ορίστε να σας πω. Τώρα λέει 96% και το είχα στο 100% πριν. Τώρα δηλαδή το είχα τελείως γεμάτο. Τίποτα, μια χαρά. Η Μαρκέλα λέει τέλεια, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, λέει OM605. Που ρώτησε για το δέπι. Ναι, μωρέ παιδιά, πρέπει λίγο τους ανθρώπους να τους δεχόμαστε λίγο έτσι όπως είναι. Ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Άλλο είμαι εγώ, άλλο είναι ο ένας, άλλο άλλος, άλλο παράλληλος. Δεν χρειάζεται να κρίνουμε από τότε που έχει εξελιχθεί η γλώσσα μας, γιατί η γλώσσα μας εξελίχθηκε για να μπορούμε να επικοινωνούμε. Εμείς το παρατραβήξαμε. Έχουμε χάσει το μέτρο της επικοινωνίας πια. Έχουμε γίνει πολύ κριτικοί, πολύ επικριτικοί, πολύ... Δεν χρειάζονται όλα αυτά. Δεν χρειάζεται. Απλά. Ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Ο κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του, τις ειδικές του ιδιαιτερότητες, και θα πρέπει να το σεβόμαστε αυτό και να το δεχόμαστε τον άλλον. Να μην υπάρχει ούτε bullying, ούτε κριτική, ούτε... να είμαστε έτσι λίγο πιο ομαλοί. Τι ψυγείο είναι αυτό που έχεις, με ρωτάει η Μαρκέλα. Έχω τη EcoFlow, το ψυγείο. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Το είχα πάρει όταν έφτιαξα το βανάκι. Είχα πάρει ένα άλλο της EcoFlow, το οποίο ήταν ψυγείο καταψύκτης και έφτιαχνα και παγάκια. Ήταν πάρα πολύ σούπερ, γιατί στο πάνω μέρος του ψυγείου είχε έτσι μια θήκη και βάζεις νεράκι και μέσα σε 10 λεπτά είχες και παγάκια. Οπότε έπαιρνες και το φρέντο σου, άμα ήθελες το καλοκαίρι. Αλλά δυστυχώς αυτό το ψυγείο χάλασε και το κάλυπτε η εγγύηση και το αντικατέστησαν, και μάλλον επειδή δεν δούλευε το σύστημα καλά με τα παγάκια, δεν ξέρω, δεν το ξαναβγάλανε πάλι έτσι. Βγήκε σαν όλα τα άλλα ψυγεία ψυγείο ή ψυγείο καταψύκτης. Οπότε το ξαναπήρα το ίδιο ψυγείο, χωρίς παγάκια. Είμαι πολύ ευχαριστημένη όμως με το ψυγείο. Ούτε φασαρία κάνει, θόρυβο, τίποτα. Ψύχει πολύ καλά τα πράγματα. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Και όσο κινούμε το έχω στην πρίζα, ούτε τη μονάδα δηλαδή δεν χρησιμοποιώ όσο κινούμε. Jim, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το super chat. Αν το είπα σωστά. Ή είναι super stick. Δεν μπορώ να καταλάβω τη διαφορά ακόμα σε αυτά. Νομίζω ότι super chat λέγεται όταν κάνουμε chat σαν τα live τώρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Jim. Είσαι πάρα πολύ υποστηρικτικός. Συγγνώμη, παιδιά, ότι δεν έχω απαντήσει, είμαι σίγουρη. Δεν απάντησα στο Steve που μου είπε για την ορχήτη και πώς τον έφτιαξα. Το νεροχύτη Steve θα το δεις στο δεύτερο επεισόδιο. Αν θυμάμαι καλά, στο δεύτερο το δείχνω. Στο δεύτερο επεισόδιο της μετατροπής του Van. Εγώ επειδή θέλω, όπως σας έχω πει, τα πράγματα και να είναι έτσι λίγο πιο λιτά και απλά και να μην έχω ντουλάπια, ψυγεία, νεροχύτες, γιατί δεν ήθελα να κάνω μετατροπή
τις άδειες του αυτοκινήτου. Δεν έχω τέτοιες κατασκευές. Απλά στα 2 κουτιά αποθήκευσης που έχω μέσα στο αυτοκίνητο, στο ένα έχω και μία δεξαμενή με μία προσωστατική αντλία που μπαίνει στο ρεύμα του αυτοκινήτου, στον αναπτήρα δηλαδή, οπότε δουλεύει ηλεκτρικά. Και έχω φτιάξει ένα συστηματάκι, δεν ξέρω τώρα πώς να σου το εξηγήσω. Έχω τραβήξει μία σωλήνα από τη δεξαμενή, από την αντλία, με μία ντουζιέρα είναι ουσιαστικά, και έχω φτιάξει μια ξύλινη κατασκευή έτσι με ένα μαγνήτη που πάει και πιάνει αυτό εδώ. Αυτή εδώ είναι η ντουζιέρα, πάει και πιάνει η ντουζιέρα εδώ πέρα. Και έχω βάλει μαγνήτες εδώ πίσω με σιλικόνη, οπότε πηγαίνω και το κολλάω σε όποιο σημείο του αυτοκινήτου θέλω. Στο έξω μέρος θέλω να πω του αυτοκινήτου, όπου έχει μέταλλο, κολλάει αυτό, πιάνουν οι μαγνήτες του, όπως βλέπετε, και για να κάνω ντουζ έξω ή για να το βάζω κόλλησα τώρα, συγγνώμη. Βάζω την ντουζιέρα χαμηλά και τη χρησιμοποιώ σαν βρύση, οπότε θα πλύνω τα φρούτα μου, θα μαγειρέψω, τα κάνω όλα αυτά πάντα έξω από το αυτοκίνητο. Και αυτό το σύστημα που σας περιγράφω τώρα και είναι στο δεύτερο επεισόδιο, στο δεύτερο επεισόδιο μπορείτε να δείτε πώς το κατασκεύασα. Αυτό το έχω φτιάξει για τις μέρες του χειμώνα που θα είμαι μέσα και θέλω κάτι να πλύνω, κάτι να φτιάξω. Έχω φτιάξει ένα συστηματάκι τέτοιο με ένα σαν μπόλ, είναι ουσιαστικά που έχει μια τρύπα κάτω σαν νεροχύτης, και έχω βάλει ένα σωληνάκι με ένα χωνί και ρίχνω τα νερά μέσα σε ένα δοχείο ή κατευθείαν έξω, αν δεν είναι κάτι που κάνει κακό στο περιβάλλον. Στίβε, είσαι κι εσύ στα σκαριά να φτιάξεις Συγγνώμη. Είσαι κι εσύ στα σκαριά να φτιάξεις κάτι δικό σου, κάποιο βαν? Χαίρετε σε όλους, λέει ο Άγγελος. Γεια σου, Άγγελε. Χαίρετε και από εμάς. Καλώς ήρθες στην παρέα μας, Άγγελε. Από πού μας έρχεσαι εσύ? Είσαι και εσύ με βανάκι κάτι? Άγγελος από Ελλάδα. Ωραία. Όπως ωραία, παιδιά. Ασχολείσαι και εσύ με βανάκια και με τέτοια... Έχεις κάποιο βανάκι ή θέλεις να φτιάξεις κάποιο βανάκι, Άγγελε? Μπα, όχι. Συγγνώμη, παιδιά, κοιτάζω λίγο να δω μήπως έχασα κάτι που δεν απάντησα. Είμαι πάνω σε βουνό. Την καλύτερη δουλίτσα κάνεις, Άγγελε. Δεν ξέρω πού είσαι, σε ποια περιοχή είσαι. Την προηγούμενη εβδομάδα έκανα πολύ ωραίο μονοπάτι, παιδιά, να σας το πω. Έκανα το μονοπάτι των σιδηροδρομικών. Είναι ένα μονοπάτι που είχε φτιαχτεί για τις ανάγκες της κατασκευής της σιδηροδρομικής γραμμής Τιθωρέας Λιανοκλάδη. Αυτό το κομμάτι δηλαδή θέλαν να φτιάξουν, που ήταν μέσα από το βουνάκι, και
για να φτιαχτεί αυτό το μονοπάτι έπρεπε, όχι, για να φτιαχτεί αυτή η γραμμή, η σιδηροδρομική, ανοίχτηκε ένα μονοπάτι για να μπορούν οι εργάτες να πηγαίνουν να κατασκευάζουν τη γραμμή και να μεταφέρουν και τα υλικά. Απλά επειδή ήταν μέσα σε φαράγγι και ανοίχτηκε αυτό το μονοπάτι για τους σιδηροδρομικούς, για τους εργάτες, λέγεται μονοπάτι σιδηροδρομικών. Είναι ένα πανέμορφο μονοπάτι, πανέμορφο, πάρα πολύ ωραίο, περνά μέσα στο φαράγγι. Απορώ πως το χτίσαν όλο αυτό το μονοπάτι. Έχουν ανοίξει τούνελ μέσα σε βράχο για να περνάνε οι εργάτες. Δηλαδή ήταν το τούνελ που περνούσαν οι εργάτες και να περνάνε τα υλικά. Και είναι πανέμορφο και ανυπομονώ να το μοντάρω για να σας το δείξω. Πολύ όμορφο μονοπάτι. Κάτι σαν αυτό που κάνετε θα μπορούσε να γίνει χωρίς σταθερό εισόδημα? Με ρωτάει η Εμμανουέλα. Η Εμμανουέλα που είναι 20 χρόνων και θα θέλει να κάνει κάτι τέτοιο. Ναι, μπορεί να γίνει, Εμμανουέλα, γιατί κοίταξε να δεις, εγώ τώρα έχω κάποιες οικονομίες από το Survivor, όπως είπαμε. Και είδατε τι έγινε τώρα και με αυτό το παιδί? Πω, Χριστέ μου και Παναγία. Αφήστε το. Πολύ δύσκολες συνθήκες. Τέλος πάντων, θα συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή αυτά τώρα αυτό. Τι έλεγα, πού είμαστε? Ναι, μου έλεγε η Εμμανουέλα, αν γίνεται. Ναι, γίνεται χωρίς σταθερό εισόδημα. Υπάρχουν πολλοί στο εξωτερικό και στην Ελλάδα, και η Βαρβάρα, μια άλλη κοπέλα που έχω δει με βαν, κόλλησε το μυαλό μου τώρα, η Βίβα Κάμπερ, είχε πάει η Γαλλία και δούλευε σε αμπελώνες. Μπορείς να κάνεις εποχικές δουλειές, να μαζεύεις κάποια χρήματα και να μπορείς να ζεις. Και σου είπε ότι αν είσαι ολιγαρκής είναι πιο εύκολο. Είναι δύσκολο να το κάνεις αν έχεις κάποια σταθερή δουλειά, οπότε και σταθερό εισόδημα. Αλλά υπάρχουν πολλές δουλειές που μπορείς να κάνεις ζώντας έτσι. Δηλαδή άνθρωποι που ασχολούνται, που μπορούν να κάνουν απομακρυσμένη εργασία. Κάποιοι άνθρωποι που μπορεί να είναι προγραμματιστές, να δουλεύουν σε κάποιες εταιρείες και να είναι προγραμματιστές, με υπολογιστές και με τέτοια. Βασικά ό,τι εργασία μπορείς να κάνεις απομακρυσμένα, μπορείς να την κάνεις και από το βανάκι. Το είχαμε συζητήσει και σε κάποιο άλλο live για τέτοιες δουλειές, εποχικές δουλειές. Θα μπορούσε να γίνει κάτι σταθερό. Όχι, αυτό το είπαμε. Ο Γιώργος και ο Γιώργος Κεραμιδάς με ρωτάει, είπες για Survivor και μου ήρθε στο μυαλό η περίπτωση του παίκτη που τραυματίστηκε άσχημα προχθές. Τι έχεις να πεις? Στενοχωρήθηκα πάρα πολύ που το άκουσα, γιατί είναι ένα νέο παιδί 21 ετών και άκουσα τη δήλωσή του που είπε ότι μίλησε με τους γονείς του και είπε «Μάνα, είμαι τυχερός, χαίρομαι που ζω». Και πραγματικά, επειδή εγώ το έχω περάσει αυτό και ξέρω πώς είναι εκεί πέρα τα πράγματα και οι συνθήκες, είναι πραγματικά τυχερός. Το παιδί είχε και άλλον μαζί του, αλλά τώρα μέχρι να σε πάρουν μέσα από τη θάλασσα, να σε μεταφέρουν, γιατί εκεί που είναι η παραλία που είναι τέλος πάντων η παραγωγή της Ατζούν, έχει και άλλες παραγωγές πιο δίπλα, και από εκεί περνάνε πάρα πολλά τουριστικά καραβάκια, είναι και ατραξιόν του νήσου, δηλαδή περνάνε και θα τους λένε, φαντάζομαι, εκεί σε αυτή την παραλία είναι οι Survivors, και πολλοί περνούσαν και χαιρετούσαν, αλλά ήταν αρκετά πιο βαθιά.
κάποιες φορές που βγαίνουν κάποιες βάρκες έξω δεν τους επιτρέπανε να έρχονται πολύ κοντά στην ακτή, γιατί δεν επιτρέπεται επειδή γυρίζεται το Survivor εκεί. Αλλά εάν σου συμβεί κάτι μέσα στη θάλασσα τώρα, όπως έγινε με το παιδί, πάντα και εμείς είχαμε κερδίσει τη δική μας την ομάδα το kit ψαρέματος, πάντα πηγαίναμε με τη σημαδούρα, πάντα υποχρεωτικά, δεν σου επιτρέπανε αλλιώς και δεν πρέπει να το κάνεις και αλλιώς. Πάντα 2 άτομα μαζί. Και από ό,τι θυμάμαι εγώ, ερχόταν και κάποιος καμεραμάν σε περίπτωση που πιάσεις κάτι να μπορέσουν να το τραβήξουν. Οπότε δεν είσαι μόνος σου. Απλά εάν συμβεί κάτι, θα πρέπει να σε πάρουμε τη βάρκα, να σε πάνε μέχρι το λιμάνι, από το λιμάνι να έρθει να σε πάρει ασθενοφόρο, να σε μεταφέρει στην κλινική. Οπότε δεν ξέρω πόσο χρονοβόρο ήταν αυτό για το παιδί και ευτυχώς σώθηκε, γιατί λέει ότι είχε πολύ μεγάλη αιμορραγία και σώθηκε τελικά. Και ευτυχώς το παιδί. Βαρύς ένας στεναγμός, ναι. Βαρύς ένας στεναγμός, γιατί παιδιά, αυτό εκεί πέρα το νησί είναι ένα πολύ φτωχός τόπος. Έχει αναπτυχθεί βέβαια τώρα με το Survivor και γενικώς έχει αναπτυχθεί πολύ. Υπάρχει όμως πολύ μεγάλη ανισότητα. Βλέπεις πάρα πολύ έτσι, κάποιους πολύ πλούσια σπίτια και κάποια θέρετρα εκεί απίστευτα και πάρα πολύ φτώχεια. Βλέπεις, δηλαδή δεν υπάρχει ακόμη ανάπτυξη τέτοια στο νησί και εγώ δεν σας κρύβω ότι όταν ήμουν στο Survivor και είχα πάει, είχα αυτό το φόβο και ήταν αυτό που είχα ζητήσει από την παραγωγή να ξέρω πριν, αν σε κάποια περίπτωση τραυματισμού ή οτιδήποτε θα μπορεί να υπάρχει άμεση ανταπόκριση, βοήθεια ή ελικόπτερο ή οτιδήποτε για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σωστά σε τέτοιες περιπτώσεις. Ναι, αυτά. Λοιπόν, ο Steve λέει, εννοείται ότι σκέφτομαι το βαν. Αυτή τη στιγμή είμαι με αυτοκινούμενο στην Παύλιανη. Στην Παύλιανη που ήμουν πριν 10 μέρες. Πολύ ωραία. Μπράβο, Steve. Και εύχομαι να περάσεις τέλεια. Ο προορισμός είναι πιο βόρεια, αν θυμάμαι καλά που μου έχεις πει. Να περάσετε τέλεια με την παρέα σου και να μας πεις και εσύ τα νέα σου από τις δικές σου εξορμήσεις. SGF για όλους, γεια σε όλους. Γενικά όλοι μπορούν να γίνουν περιστασιακοί κάμπερς. Εκεί που θα πας διακοπές σε κάποιο ξενοδοχείο, πας με το αυτοκινούμενό σου, το οποίο το μετατρέπεις για λίγο σε μίνι τροχόσπιτο. Ναι, είναι πάρα πολύ βολικό. Ξέρω πολύ κόσμο που το κάνει αυτό περιστασιακά, όπως είπες, περιστασιακή κάμπερ. Το κάνουν στις διακοπές τους, έχουν ένα μήνα άδεια και δεν θέλουν να πάνε κάπου να δεσμευτούν σε ξενοδοχείο ή... Αυτό σου δίνει άνεση, δεν έχεις να κλείσεις. Να πάω, δεν θα βρω να κλείσω. Και σκεφτόμουν να μείνω 2 μέρες και θέλω να μείνω 5. Ή είχα κανονίσει να μείνω εδώ 3 μέρες, αλλά τελικά δεν μου αρέσει και θέλω να μείνω 1. Οπότε σου δίνει τέτοια ευελιξία που δεν νομίζω ότι πια θα μπορούσα να κάνω αλλιώς διακοπές. Ευχαριστούμε. Καλά θυμάσαι, πάμε Ήπειρο. Πάτε εκεί σε κάτι ωραία χωριά. Ναι, τα θυμάμαι, Στυλ, τι ωραία. Να περάσετε τέλεια. Ζαγοροχώρια. Πού με είχε πει ο Στίβ? Δεν θυμάμαι. Ναι, συμφωνώ απόλυτα.
SGF. Εκεί που πας σε ένα ξενοδοχείο, πας και πας όπου θες. Έτσι μου λέει ο Στίβ, ακριβώς αυτό Τζο σου δίνει ευελιξία και αυτονομία. Έτσι είναι, έτσι είναι. Οπότε αν τηρείς και τους κανόνες και είσαι σωστός, δεν έχεις κανένα θέμα να παρκάρεις όπου επιτρέπεται. Στίβ, εσύ αυτή τη στιγμή είσαι με ενοικιασμένο τροχόσπιτο. Σωστά. Εσύ εύχομαι σύντομα να φτιάξεις το δικό σου και να πάρεις τους δρόμους κι εσύ και τα βουνά και τα λαγκάδια. Sorry. Έχω ένα μυγδαλάκι στο δόντι μου. Ωραία. Ακριβώς αυτό, Τζο. Σου προσφέρει ευελιξία, ευχαριστούμε. Είμαι ήπειρο να περάσεις τέλεια και να είσαι καλά. Στίβ, και ό,τι άλλη απορία έχεις να μου πεις για το αυτοκινούμενο. Εγώ, εδώ, ό,τι χρειάζεσαι θα σου πω. Μισό λεπτό. Εμμανουέλα, εν τω μεταξύ, άσχετο, αλλά κάτι που σκέφτομαι έντονα είναι τον φόβο μη συμβεί κάτι. Σε εσάς σας έχει συμβεί κάποιο τρομακτικό, δυσάρεστο γεγονός τη νύχτα? Ναι, Μανουέλα μου, μου έχει συμβεί. Κι εγώ δεν είμαι ατρόμητη. Κι εγώ φοβάμαι. Μην νομίζεις ότι δεν φοβάμαι, αλλά δεν γίνεται οι φόβοι μας να μας κρατάνε συνέχεια πίσω σε όλα μας τα θέλω. Δεν γίνεται. Κι εγώ μεγάλωσα λίγο έτσι κι εγώ με μια μαμά έτσι που με αγαπάει πολύ και θέλει να είμαι καλά και φοβάται πάντα και λέγε προσέξτε αυτό, προσέξτε εκείνο, μην κάνετε αυτό, μην πάτε εκείνο. Πάντα από αγάπη βέβαια, αλλά πρέπει λίγο να προσέχουμε, δεν λέω να μην προσέχουμε. Να, εγώ έχω αυτή εδώ την κόρνα. Όταν πηγαίνω σε μονοπάτια μόνη μου, τώρα που είχα πάει στο μονοπάτι σιδηροδρομικών, την είχα πάρει μαζί μου. Θα μου πεις εκεί πέρα δεν έχει, εντάξει, δεν έχει, φοβόμουν, ήμουν μόνη μου, λέω ας την πάρω μαζί. Μπορεί κάποιο ζώο, κάτι ξέρω εγώ. Στο αυτοκίνητο έχω συναγερμό, οπότε το βράδυ θα κοιμάμαι πάντα σε κατοικημένες περιοχές ή κάπου που να ξέρω ότι υπάρχει ασφάλεια. Δεν πηγαίνω έτσι. Έχει συμβεί μέσα σε πόλη μια φορά κοιμόμουν και ενώ κοιμόμουν άκουσα ένα θόρυβο στο αυτοκίνητο και όπως κοιμόμουν πετάχτηκα και πάτησα την κόρνα κατευθείαν. Την έχω σε απόσταση βολής. Κάνω μια τάκ και την πάτησα και δεν ξέρω τι ήταν και αν ήταν κάτι ή αν κάποιος, φοβήθηκα ότι κάποιος πάει να κλέψει το αυτοκίνητο και να μπει μέσα χωρίς να ξέρω ότι κοιμάμαι εγώ μέσα. Και μετά τρόμαξα και το πήρα και έφυγα από εκεί και πήγα και βρήκα άλλο μέρος να παρκάρω. Άλλη μια φορά, το είχα πει σε προηγούμενο live, Μανουέλα, ναι. Άλλη μια φορά κοιμόμουν και είχε έρθει η αστυνομία για έλεγχο και τρόμαξα γιατί είχαν έρθει και προσπαθούσαν να ανοίξουν την πόρτα και άκουγα απ' έξω κόσμο και κάποιος προσπαθεί να μπει μέσα και άρχισα να φωνάζω. Μέχρι που μου είπαν ότι είναι η αστυνομία τέλος πάντων και ηρέμησα. Και εντάξει, μου κάνανε έλεγχο οι άνθρωποι, όλα καλά. Ήρθαν να δουν δηλαδή ποιος ήταν απ' έξω γιατί είχαν ανησυχήσει τα γύρω σπίτια. Ποιος ήταν μέσα. Και άλλη μία φορά, αχ, αυτό το θυμάμαι παιδιά, δεν είχα κοιμηθεί ένα βράδυ ολόκληρο. Είχα παρκάρει κάτω από ένα δέντρο και όπως φυσούσε αυτό χτυπούσε πάνω και έκανε τέτοια όλο το βράδυ. Αλλά εγώ με έπαιρνε ο ύπνος και μέσα στον ύπνο μου όπως ξυπνούσα με πιάνε ταραχή και ταχυκαρδία γιατί συνέχεια νόμιζα ότι κάποιος πάει να μπει στο αυτοκίνητο και μόλις ξυπνούσα συνειδητοποίησα ότι κοιμάμαι στο αυτοκίνητο κάτω από ένα δέντρο. Αλλά μέχρι να συμβεί αυτό
είχα πάθει 5 ανακοπές. Το κουνούπι. Πάλι μου ξέφυγε. Αχ, έτσι το κουνουπάκι. Δεν έχω βάλει τις σίτες ακόμα εδώ στο παράθυρα. Έχω φτιάξει σίτες πάρα πολύ εύκολες. Θα σας τις δείξω, αυτές δεν σας τις έχω δείξει. Σίτες αυτές που είναι για τα μπατζούρια και τα σπίτια, που στη μέση έχουν μαγνήτες και κάνουν μια κλακ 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 και κλείνουν με μαγνήτες. Έχω πάρει μια τέτοια σίτα πάμφθινη και ήταν ακριβώς στις διαστάσεις του αυτοκινήτου την έχω βάλει. Όχι, ήταν λίγο πιο κοντή. Έχω ράψει μια φάσα, έτσι, ένα ύφασμα στο κάτω μέρος και την ίδια ακριβώς σίτα έχω βάλει και στην πλαϊνή πόρτα. Οπότε όταν αράζω μέσα στο αυτοκίνητο με ανοιχτές τις πόρτες, έχω τις σίτες μου. Άσχετο. Τώρα το θυμήθηκα με τις σίτες και σας το είπα. Λοιπόν. Ναι, θα πάρω τα βουνά και τα λαγκάδια. Το δικό σου πλάνο. Αχ, βρε Στίβ, στο εύχομαι ολόψυχα. Μακάρι. Να το κάνεις γρήγορα. Να πάρεις τα βουνά και τα λαγκάδια. Επόμενη διαδρομή, λέει ο Στίβ. Η Εμμανουέλα λέει, αυτό με την αστυνομία το θυμάμαι. Πω, δεν μπορείς να φανταστείς τι τρομάρα είχα πάρει τότε. Εν τω μεταξύ μιλούσα στο τηλέφωνο, μέσα στο αυτοκίνητο με ένα φίλο μου και λέω, κάποιος είναι απ' έξω, τι να κάνω, και φώναζα, ποιος είναι. Φαντάσου να τους έκανες καμιά επίθεση της αστυνομίας νομίζοντας ότι είναι κλέφτες. Μα έτσι νόμισα ότι είναι. Γιατί άκουγα κόσμο απ' έξω να μιλάει και λέω, περνάνε, ξέρεις, πιτσίρικια τώρα θα με πει, περνάνε και μιλάνε, ξέρω εγώ, απ' έξω, και δεν έδωσα σημασία. Και σε κάποια φάση άκουγα κόσμο απ' έξω και λέω, τι στο καλό, έξω από το αυτοκίνητο εδώ ήρθαν να τα πούνε όλα. Και μετά ακούω την πόρτα να προσπαθούν να την ανοίξουν, εκεί πέρα έπαθα τσότσα. Έπαθα, ναι. Στίβ, επόμενη διαδρομή. Η επόμενη διαδρομή που θα σας δείξω είναι από αυτό που ετοιμάζομαι να πάω. Εννοείς ή τι θα δείτε στο επόμενο επεισόδιο? Το που ετοιμάζομαι τώρα να πάω στο επόμενο δεν το έχω ακόμα αποφασίσει, το πλάνο. Θέλω να κινηθώ λίγο Βόρεια Ελλάδα, να σας δείξω κάποια πολύ ωραία, έτσι, μονοπάτια και πολύ ωραία πράγματα, και θέλω να κινηθώ λίγο βόρεια. Αυτά που θα δείτε τώρα στα προσεχή είναι από κεντρική Ελλάδα. Παιδιά, αυτά. Δεν ξέρω αν θέλετε εσείς να μου πείτε κάτι άλλο, να συζητήσουμε κάτι άλλο. Στίβαντε, πάρε και εσύ ένα τροχόσπιτο εκεί, ένα βανάκι να πηγαίνουμε στις εκδρομές. Πρέπει να φτιάξουμε ένα group, όλοι έτσι, εμείς με τα βανάκια που κάνουμε εξορμήσεις και εκδρομές και δραστηριότητες στη φύση, να κάνουμε και meeting, να μαζευόμαστε με τα βανάκια και να κάνουμε ταξίδια και δραστηριότητες. Δεν ξέρω αν υπάρχει, ξέρετε αν υπάρχει κάποια τέτοια ομάδα σε κάποια social κάπου που να είναι έτσι η van lifer, σε κάποια ομάδα. Μου έχουν στείλει και κάποια παιδιά από Κοζάνη, από Καβάλα, που έχουν και αυτοί βανάκια, και σίγουρα εάν κινηθώ προς τις περιοχές αυτές θα επικοινωνήσουμε. Ο Στίβ λέει, ευχαριστώ και σε σένα εύχομαι τις καλύτερες εξορμήσεις, εξερευνήσεις. Να σε καλά. Ευχαριστώ, Στίβ. Να σε καλά. Πόσες μέρες θα είσαι τώρα σε tour, Στίβ? Ναι, υπάρχουν group, λέει ο Στίβ. Τέλεια.
Να μας ενημερώσεις, το ξέρεις όλα εσύ. Με ενοχλούσε ένα ταμπελάκι στην μπλούζα και το έβγαλα. Το παράέβγαλα. 8 μέρες. Τέλεια, Στίβ. Πάρα πολύ ωραία. Να περάσεις τέλεια. Πολύ ωραία. Μαγειρεύεις κιόλας στο βαν, από ό,τι με έχεις πει, οπότε είστε σίγουρα πολύ σούπερ εκεί με την παρέα. Άμα έχουν κάποιον που είναι μάγειρας, βασικό. Δεν είναι μάγειρας. Ο Στίβ απλά του αρέσει και στα ταξίδια με το βαν μαγειρεύει αρκετά. Από ό,τι μου έχει πει δηλαδή. Ωραία. Παιδιά, δεν ξέρω αν θέλετε να συζητήσουμε κάτι άλλο. Είναι κάτι που δεν είπαμε και θέλετε. Έχω όλες τις προμήθειες, λέει ο Στίβ. Είμαι σίγουρη. Θα ψήνεις εκεί, θα φτιάχνεις πράγματα. Να πάρεις και το φουρνάκι αυτό. Το έχω πολύ πρόχειρο να σου δείξω, Στίβ. Το φουρνάκι που λέγαμε. Το φουρνάκι που μπαίνει... Όχι, δεν μπορώ να το βγάλω τώρα, παιδιά, εδώ, γιατί το έχω κλείσει. Το έχω τακτοποιήσει. Θα σας το δείξω άλλη φορά. Έχω ένα φουρνάκι της Omnia, λέγεται, και είναι για γκαζιέρα, για να το βάζεις πάνω σε γκαζάκι και φτιάχνει φοβερές ομελέτες, ψωμί, τα πάντα μαγειρεύεις. Έχει μια φόρμα μέσα που είναι σιλικόνης, οπότε μπορείς να φτιάχνεις και πράγματα που φοβάσαι να μην κολλήσουν. Η Εμμανουέλα με ρωτάει, ο Στίβ λέει, έλα και εσύ προς τα εδώ. Αχ, Στίβ μου, μακάρι να μπορούσα, αλλά δεν μπορώ αυτή την περίοδο να έρθω. Μακάρι να μπορούσα, αλλά εάν σε άλλη εξόρμηση το έχετε κανονίσει και το ξέρετε από πιο νωρίς, θα έχω κανονίσει και εγώ δηλαδή το που θα ταξιδεύω και μπορούμε να κανονίσουμε να κάνουμε ταξίδια, να πηγαίνουμε τα βανάκια μαζί, να νιώθουμε και περισσότερη ασφάλεια και να είμαστε και παρέα. Η Εμμανουέλα με ρωτάει αν θα θέλατε να έχετε ξεκινήσει όλο αυτό με το βαν σε νεαρότερη ηλικία. Ναι, θα το ήθελα πολύ. Ο μπαμπάς μου και η μαμά μου, όταν ήμουν μικρή κι εγώ, ο μπαμπάς μου είχε βανάκι. Δεν το είχε κάνει κάμπερ, αλλά έβαζε πίσω το ψυγείο, τα παιδιά και τα λοιπά, και πηγαίναμε εκδρομές πάρα πολύ. Και πολλές εκδρομές έτσι εδώ στη φύση και πολύ πολύ έτσι ωραία χρόνια, και θα ήθελα να το έχω κάνει και πιο νωρίς και να έχω μίσει και τα δικά μου τα παιδιά σε αυτό, και να έχουν ξεκινήσει και αυτά έτσι, να κάνουν πράγματα τέτοια, αλλά δεν το έκανα, δεν το είχα ποτέ σκεφτεί αυτό έτσι να το κάνω. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, γιατί σου δίνει τη δυνατότητα να έρχεσαι πολύ κοντά στη φύση και να ζεις στη φύση και να παίρνεις ενέργεια από τη φύση, και όλο αυτό μας κάνει καλό. Γιατί όταν απομακρυνόμαστε από τη φύση δεν είμαστε καλά, παιδιά. Εγώ προσωπικά δεν είμαι καλά. Όταν είμαι στα βουνά και στα λαγκάδια είμαι μια χαρά. Προτείνω να ανεβάζεις τα βίντεο μετά από 15 ημέρες για την ασφάλειά σου στα lives, να μην λες που είσαι, λέει ο Τζιμ. Τζιμ, όχι, δεν λέω. Λέω δηλαδή ότι είμαι στο νομό Μεσσηνίας αυτή τη στιγμή. Και τα βίντεο, ναι, δεν μπορώ να τα ανεβάσω πιο γρήγορα, γιατί θέλουν μοντάζ και έχουν πάρα πολύ δουλειά, οπότε δεν γίνεται να τα ανεβάζω τη στιγμή που είμαι κάπου, σίγουρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ όμως για το ενδιαφέρον και που μου το λες αυτό. Τώρα δηλαδή τα βίντεο την προηγούμενη εβδομάδα που ανέβασα την Παύλινη ήταν της προηγούμενης εβδομάδας.
ήταν λίγες μέρες μετά. Απλά επειδή ήταν βροχερές ημέρες αρχές Μαΐου, ήταν πολύ βροχερές ημέρες, και ανέβασα αυτό το βιντεάκι να φύγει το υλικό που έχω, το χειμωνιάτικο εννοώ, αν και ήταν αρχές Μαΐου. Ο Διονύσης με ρωτάει, καλησπέρα, λέει παιδιά ο Διονύσης, και ρωτάει, το χάσα, συγγνώμη, καλησπέρα, σε νησιά θα πάμε το καλοκαίρι? Θα πάμε και σε νησιά, Διονύση, θέλω πάρα πολύ να πάω και σε νησιά, δεν έχω ταξιδέψει τόσο πολύ στα ελληνικά νησιά, θέλω να πάω και μια Κύπρο. Έχω εκεί πέρα και φίλους και θα ήθελα να ταξιδέψω και Κύπρο, αλλά αυτό λέω αν είναι να το κάνω μετά το καλοκαίρι. Αν και τα ακτοπλοϊκά για Κύπρο νομίζω ότι είναι... Δεν θυμάμαι τώρα, το είχα κοιτάξει. Δεν ξέρω αν έχει όλο το χρόνο πλοίο για να πας Κύπρο. Ναι, θέλω να γυρίσω πολύ τα νησιά, αλλά θέλω να το αποφύγω τους μήνες αιχμής. Δεν θέλω δηλαδή να... Καλύτερα Σεπτέμβρη και λίγο πιο χαλαρές εποχές. Τώρα θέλω να γυρίσω περισσότερο υπηρετική Ελλάδα. Η καλή παρέα πάντα κάνει το όμορφο ταξίδι ακόμα ομορφότερο, λέει ο Στίβ. Ακριβώς έτσι είναι, Στίβ. Συμφωνώ μαζί σου. Τζίμι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το ενδιαφέρον και για αυτό που μου πρότεινες. Συγγνώμη γιατί γελίζει και δεν βλέπω. Ηλίας, Χάρης, σε ορεινούς όγκους υπάρχει θέμα με άγρια ζώα όπως αρκούδες κυρίως, και πώς μπορεί κάποιος να το διαχειριστεί. Λοιπόν, σε ορεινούς όγκους υπάρχει θέμα με άγρια ζώα όπως οι αρκούδες κυρίως, και πώς μπορεί κάποιος να το διαχειριστεί? Ρωτάει μάλλον ο Ηλίας. Εγώ το καλοκαίρι, όπως είχα πει και σε κάποιο προηγούμενο live, ήμουν στο Φρακτό, στο Παρθένο δάσος της Ροδόπης, εκεί που πέρσι το καλοκαίρι σκοτώθηκε ένα παιδί από αρκούδα, έπεσε στον κρεμό, δεν θυμάμαι τι ακριβώς πώς είχε γίνει. Και ήταν πολύ έμπειρος και αυτός εκεί στην περιοχή, αλλά ήταν η κακή στιγμή να μη σου τύχει. Δεν πηγαίνω να κάνω μόνη μου μονοπάτια σε βουνά που έχουν αρκούδες. Θα κοιτάξω να είμαι πάντα με παρέα και πάντα να έχω μαζί μου την κόρνα. Δεν ξέρω αν θα γίνει κάτι, αν θα φοβηθεί μια αρκούδα μια τέτοια κόρνα, αλλά ευελπιστώ. Τι να σας πω, βρε παιδιά, στο Φρακτό που ήμουν το καλοκαίρι, έκανα ένα πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι, 16 χιλιόμετρα, εκεί στο Φρακτό, πάνω από τους καταράχτες, μετά έβγαινε πάνω σε ένα εγκατελειμμένο, σε ένα παλιό χωριό στο Αχλαδοχώρι. Από πολύ ωραία διαδρομή, αλλά δεν θα την έκανα ποτέ μόνη. Ήμασταν 3 άτομα, εμένα εγώ και άλλο ένα ζευγάρι που γνώρισα τυχαία, που είχε έρθει και αυτό εκεί στο δασικό χωριό του Φρακτού. Και ήταν πάρα πολύ ωραία. Αλλά γενικώς δεν κάνω τέτοια μονοπάτια σε βουνά που υπάρχουν αρκούδες. Δεν θέλω να συναντήσω ποτέ μια αρκούδα μόνη μου. Και φέτος το καλοκαίρι επίσης είχα πάει και είχα κάνει πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι στο... Πού ήταν αυτό τώρα? Περιμένετε. Ήταν στη Δυτική Μακεδονία. Στη Δυτική Μακεδονία. Πού ήταν τώρα αυτό το μονοπάτι? Δεν θυμάμαι. Πεντάλοφο. Επτάστομο. Δεν θυμάμαι. Πολύ ωραίο μονοπάτι και όπως γυρνούσα μου έπεσε το κινητό μου και λίγο πριν, δεν ήμουν μόνη μου όμως, ήμουνα με παρέα με άλλο ένα φίλο, και ενώ
γυρίζαμε στο αυτοκίνητο, μου έπεσε το κινητό, μου λέει πάω εγώ με το δικό μου πιο πίσω για να καλέσω να το βρω, προχώρα και τα λέμε στο αυτοκίνητο. Και όπως προχωράω, άκουγα κάτι να χτυπάει σαν πέτρα σε πέτρα, έτσι κάπως κάτι να χτυπάει. Και είχα δει και πάνω στο μονοπάτι μια πολύ μεγάλη πέτρα που είχε μετακινηθεί, και εάν βλέπεις στα μονοπάτια να έχουν μετακινηθεί πέτρες, συνήθως μπορεί να ψάχνουν αρκούδες για να βρουν ζωηφιάκια και ζουζουνάκια από κάτω, και είδα μια πέτρα να έχει μετακινηθεί έτσι μεγάλη από το μονοπάτι, και άκουγα και αυτό το θόρυβο και τρόμαξα πολύ και σκαρβάλωσα πάνω σε ένα πεύκο. Και όταν επέστρεψε ο φίλος που βρήκε και το κινητό, ευτυχώς με βρήκε πάνω σε ένα πεύκο και καθόμουν. Και μου λέει: οι αρκούδες ανεβαίνουν και στέλνετε. Λέω: ανεβαίνουν, αλλά τι να έκανα, να καθόμουν κάτω. Τουλάχιστον θα ήμουν από πάνω με τα μπατόν. Είχα πάρει και τον μπατόν μου μαζί, σε περίπτωση που γινόταν κάτι, να την αποτρέψω. Αλλά δεν θέλω να συναντηθώ ποτέ τόσο πολύ κοντά με αρκούδα. Αυτά κάνω. Λοιπόν, όχι παιδιά, μου στέλνετε πολλά μηνύματα και εγώ έλεγα και δεν διάβασα τίποτα. Αυτά που λες κάνω εγώ με το ηλία, με τα ζώα και με τις αρκούδες. Αυτό την κόρνα μου έχω εδώ, γιατί και αυτά τα σπρέι πεπεριού που λένε ότι υπάρχουν, δεν νομίζω ότι μπορεί να κάνει. Δηλαδή αν είμαστε τώρα σε μια τέτοια, δηλαδή φυσάει έτσι, και έχω εγώ την αρκούδα απέναντί μου, δεν μπορώ να της ρίξω σπρέι πεπεριού, λέμε, ή να έρθει τόσο κοντά μου, δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα αυτό να διαχειριστώ. Ο Στίβ λέει για Κύπρο, έχει από Μάιο μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου. Μπράβο, κάτι τέτοιο θυμόμουν κι εγώ, γιατί το είχα κοιτάξει τώρα το Σεπτέμβρη και είχα δει ότι είναι μέχρι το Σεπτέμβρη, νομίζω, τα πλοία. Μπράβο Στίβ, σε ευχαριστώ πολύ. Ναι, είναι από Μάιο μέχρι Σεπτέμβριο, οπότε αν θέλουμε να πάμε Κύπρο, μέχρι Σεπτέμβρη θα πρέπει να το έχουμε κανονίσει. Το καράβι, ναι, το καράβι, γιατί θέλω να πάμε το βαν. Ο PM 605, για το βαν που έχεις, τι ασφάλεια πληρώνεις? Όπα. Τι ασφαλεία και τι πληρώνει σαν γιοταχή? Ναι, σαν γιοταχή. Είναι γιοταχή είναι το αυτοκίνητο μου. Είναι γιοταχή. Δεν έχω αλλάξει την άδεια γιατί δεν έχω κάνει κάποια παρέμβαση. Συγγνώμη. Δεν έχω κάνει κάποια παρέμβαση στο αμάξωμα, στο σασί, στη μηχανή, κάτι τέτοιο. Οπότε αυτά δεν είναι μόνιμες κατασκευές, είναι αφαιρούμενες όλα αυτά εδώ. Οπότε δεν χρειάζεται να αλλάξω και άδεια στο αυτοκίνητο. Οπότε ναι, πλήρωνω γιοταχή. Μόνο το καλοκαίρι που την είχα πατήσει, είχα το καγιάκ επάνω στην οροφή. Έχω 2 κεραίες και στείνω πάνω εκεί το καβιάκ, έτσι, όπως είναι το καγιάκ, το στείνω έτσι. Και όταν περνούσα από διόδια που δεν έχουν υπάλληλο, που περνάς αυτόματα με το μηχάνημα, τέλος πάντων, από εκεί χρεωνόμουν για πιο μεγάλο, γιατί μετράει το ύψος του αυτοκινήτου. Οπότε περνούσα, δηλαδή έλεγε 3,20 ξέρω, και εγώ πλήρωνα 5,80. Και λέω, τι στο καλό, τι έγινε? Και μετά το συνειδητοποίησα και μου το επέστρεψαν κιόλας τα χρήματα. Δηλαδή είχα χτυπήσει το κουδουνάκι σε ένα διόδιο εκεί πέρα, δεν θυμάμαι που ήμουν, κάπου Μακεδονία νομίζω πάνω. Και τους λέω, ρε παιδιά, λέω, γιατί χρεώνομαι έτσι? Και μου είπαν αυτό, και μου είπαν ότι μπορεί να κάνετε τέτοιο. Κάνετε ένσταση, τέλος πάντων, φαίνεται από τις κάμερες και αν έχετε και το αποδεικτικό, και μου επέστρεψαν και τα χρήματα. Λοιπόν, ο Στίβ μου λέει για την Κύπρο ότι οι τιμές δεν είναι υψηλές, αλλά είναι πολύ ωραίο ταξίδι. Ναι, νομίζω ότι είναι πάνω από 1 μέρα το ταξίδι. Αν θυμάμαι καλά, το είχα κοιτάξει πέρσι το καλοκαίρι, το είχα κοιτάξει, Στίβ, δεν το θυμάμαι, ναι. Αλλά εντάξει, άμα είναι να το πάρεις απόφαση να πας τώρα για Κύπρο, θα πας να καθίσεις και αρκετά, να τη γυρίσεις όλη την Κύπρο όσο μπορείς, να δεις όλα τα ωραία της μέρη, της πόλης της και τα βουνά της και τα λαγκάδια της. Οπότε
αξίζει μια φορά να το κάνεις. Και δεν είναι, ναι, και τα εισιτήρια δεν είναι οικονομικά, δεν είναι σαν τα νησιά που θέλουμε. Παιδιά, τα εισιτήρια στα νησιά είναι, σε κάποια νησιά, είναι απλησίαστα. Δηλαδή, Σποράδες, είναι πανάκριβα να πας, δεν ξέρω. Η Μαρία Μακρύδου. Εύβοια είναι καταπληκτική. Εύχομαι να έρθετε. Η Εύβοια είναι καταπληκτική. Έχω περάσει πάρα πολύ ωραίες εκδρομές και στιγμές στην Εύβοια. Πολλά χρόνια πριν. Και ακόμα και πριν παντρευτώ και πριν κάνω τα παιδιά. Είχαμε έτσι παρέα. Όλες μας οι παρέες ήταν με μηχανές και με τον πρώην σύζυγο και πηγαίναμε, θυμάμαι, με το μοτό εκδρομές κάθε αρχές του καλοκαιριού και τέλος του καλοκαιριού που κάναν. Τι ωραίες εκδρομές, ωραίες. Πολύ ωραία. Την έχω γυρίσει πολύ την Εύβοια και θα ξανάρθω σίγουρα και έρχομαι κάθε χρόνο. Θα πάω μια Εύβοια, μια από εδώ, μια από εκεί. Πάρα πολύ ωραία μέρη. Συγγνώμη, κάτι έχασα, βρε παιδιά. Μισό λεπτό, δώστε μου μισό λεπτό, παρακαλώ. Μισό. Οπ. Η Εύβοια είναι καταπληκτική, λέει η Μαρία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαρία, θα έρθω. Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και άλλο στίκερ από το Τζιμ. Τζιμ, σε ευχαριστώ, είσαι πάρα πολύ υποστηρικτικός και με βοηθάς πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ πολύ. Δεν έχω ξεκινήσει ακόμα να πληρώνομαι από το... Τώρα φτιάχνω όλα αυτά τα διαδικαστικά με το YouTube. Σε ευχαριστώ, Τζιμ, πάρα πολύ. Τζιμ. Ευχαριστώ. Η Εμμανουέλα με ρωτάει αν έχετε πάει εξωτερικό. Έλα και Χανιά. Η Μιλού. Ή ο Μελού. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω. Ελάτε και Χανιά. Θα έρθω και Χανιά. Ήθελα να το κάνω πριν λίγο καιρό, να κατέβω μια Κρήτη, αλλά τελικά δεν το πήρα απόφαση. Αλλά σίγουρα θα έρθω. Την έχω γυρίσει όλη την Κρήτη πάρα πολύ, αλλά σίγουρα δεν τα έχω δει όλα. Θέλω να ξαναπάω στο φαράγγι του Λέντα που μου άρεσε πάρα πολύ. Τι όμορφα. Πολύ ωραία μέρη, πάρα πολύ ωραία μέρη Κρήτη. Η Μαρία μου λέει χαίρομαι που έχω πάει στην Εύβοια και που θα ξαναπάω. Παιδιά, πολύ θα ήθελα έτσι όταν πηγαίνω σε ένα μέρος να βλέπω εσάς που είσαστε η παρέα εδώ και μιλάμε και επικοινωνούμε. Να μπορούσαμε να πιούμε και ένα καφέ και να τα λέγαμε και από κοντά. Αλλά δεν ξέρω πώς γίνεται. Μέσω YouTube δεν γίνεται. Έχετε πάει εξωτερικό? Συγγνώμη, δεν το απάντησα. Αχ, που είμαι τώρα. Το έχασα, συγγνώμη. Μαρία, λοιπόν. Μαρία Μακρύδου. Χαίρομαι. Μαρία Μακρύδου, στίκερ 10 ευρώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρία. Να είστε καλά, παιδιά, που με υποστηρίζετε έτσι και με βοηθάτε πολύ. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Ο Στίβ μου λέει με τόσες προσκλήσεις που θα πρωτοπάς. Στίβ μου, έτσι κι αλλιώς πάντα ταξίδευα και γύριζα και γνώριζα κόσμο. Απλά τώρα γίνεται έτσι μέσα από το κανάλι. Και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό, γιατί όταν ταξίδευα γνώριζα κόσμο και μου λέγανε πάντα, Γεωργία, τι ωραία ταξίδια που κάνεις, και έκανα παρέες και φίλους, αλλά βλέπανε τις διαδρομές μου μέσα από τα υπόλοιπα social που δεν ανέβαζα έτσι βιντεάκια, έβγαζα κάποια, όπως βγάζουμε όλοι, δηλαδή κάποιες φωτογραφίες, κάποια βιντεάκια για να τα έχουμε αναμνηστικά.
Τώρα όμως που γνωριζόμαστε και κάνουμε μια τέτοια κοινότητα είναι πολύ πιο ωραίο. Όπα, συγγνώμη. Πού θα πρωτοπάω, Steve, να είμαστε καλά, να γυρίζουμε και ο κόσμος δεν τελειώνει. Εμείς να είμαστε καλά. Ο Steve λέει, Τζο, προσπάθησα να βάλω και εγώ τώρα ένα δώρο, αλλά δεν μπόρεσα. Δεν ξέρω, Steve, τι πρόβλημα υπάρχει και δεν μπορείς. Να, τα παιδιά, εδώ ο Τζιμ και η Μαρία τα καταφέρανε και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Μαρία Μακρύδη μου λέει, εμείς ευχαριστούμε. Όχι, εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ. Steve μου, δεν ξέρω τι πρόβλημα μπορεί να υπάρχει. Ναι, μου είπες ότι προσπάθησες να κάνεις μια δωρεά και δεν μπόρεσε να υλοποιηθεί από την τράπεζα. Δεν ξέρω να σου το πω. Δεν ξέρω τι πρόβλημα μπορεί να υπάρχει. Και δεν ξέρω πώς να το κοιτάξω κιόλας, να σου πω την αλήθεια. Γιατί δεν είμαι τόσο καλή με την τεχνολογία. Αυτό ήθελα να πω προηγουμένως και στην Μαρκέλα και στην Εμμανουέλα. Ότι εγώ είμαι 52 χρονών, ξεκίνησα τώρα όλο αυτό χωρίς να έχω καμία επαφή και καμία γνώση με όλα αυτά τα συστήματα. Και μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο, αλλά εντάξει. Είπα θα το πάρω απόφαση και θα το κάνω σιγά σιγά. Λέτε, θα αλλάξω λίγο. Ξαπλώνω σιγά σιγά. Τι ώρα είναι, παιδιά? Παιδιά, πήγε 10:30. Δεν ξέρω εάν θέλετε να συζητήσουμε κάτι άλλο. Αλλιώς να το πούμε στο επόμενο live, που θα είναι και από κάπου αλλού. Ναι, λέει ο Steve, βλέπω τα παιδιά που βάζουν και δεν μπορώ να συμμετέχω. Steve, σε ευχαριστώ, μετράει η πρόθεση. Το ότι θέλεις αλλά δεν μπορείς, δεν πειράζει. Θα μπορέσει κάποια άλλη στιγμή, δεν πειράζει. Το έχεις κάνει άλλες φορές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετράει η πρόθεση. Οπότε να σας αποχαιρετήσω, παιδιά, κάπου εδώ. Να καληνυχτιστούμε και να τα πούμε στο επόμενο. Ήθελα να σας ρωτήσω, να μου πείτε, Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι είναι αυτό, ένα στενοχωρημένο αχλαδάκι με ένα στίκερ μου έστειλε. Άλλα 2 ευρώ, Τζιμ. Τζιμ, σε ευχαριστώ πολύ. Είσαι πάντα πάρα πολύ υποστηρικτικός σε όλα τα live και δεν ξέρω τι να πω. Πραγματικά σε ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είσαστε εδώ. Σε ευχαριστώ και τα παιδιά που έτσι οικονομικά με βοηθάνε και προσπαθούν να σταθούν και αυτοί δίπλα σε αυτό που προσπαθώ να κάνω. Και θα προσπαθήσω και εγώ να σας ευχαριστήσω όσο περισσότερο μπορώ με τα ωραία μου ταξίδια και τις βόλτες, τις εκδρομές και τις εξορμήσεις. Ήταν πολύ ωραία η βόλτα μας και η επικοινωνία μας τώρα. Η βόλτα μας, όχι, δεν είμαστε μαζί στη βόλτα. Στην επικοινωνία μας. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε όποτε έχουμε πάλι θέμα συζήτησης. Αν θα είναι το επόμενο ή το μεθεπόμενο, την επόμενη εβδομάδα, δεν ξέρω. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ, λέει ο Στίβ. Η Μαρκέλα. Καλό βράδυ, Γεωργία μου. Την επόμενη να κεράσω και εγώ ένα καφέ. Να είστε καλά, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βασίλης Νομικός. Δύναμη. Να είσαι καλά, Βασίλη. Ο Τζιμ και άλλο στίκερ. Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ, παιδιά, όλους πάρα πολύ. Μαρκέλα, γιατί δεν το ξέρω κι εγώ. Μαρκέλα μου, ούτε εγώ το ξέρω, να σου πω. Δεν το ξέρω πώς γίνεται. Καλό σου βράδυ, μου λέει η Μανουέλα και Καρδούλα. Να είστε καλά, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραία η βραδιά σήμερα. Η Μαρία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για τη δωρεά σε ευχαριστώ πραγματικά πολύ. Η Μελού, και η Μελού μου έβαλε άλλο 2 ευρώ. Η Μελού, νομίζω να το λέω σωστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Να είσαστε καλά.
Και ό,τι θέλετε, ήθελα να σας πω και στην Εμμανουέλα και στη Μαρκέλα και στη Μαρία και σε όλα τα παιδιά που θέλουν οτιδήποτε θέλετε να με ρωτήσετε για το βαν, στείλτε μου στα άλλα social, στη σελίδα μέσα στο κανάλι στο YouTube, σε κάποιο σημείο, δεν θυμάμαι ακριβώς που βρίσκεται αυτό, υπάρχουν τα άλλα social, Facebook, Instagram και τέτοια. Αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε εκεί πέρα, επειδή μπορείτε να στέλνετε μηνύματα, στείλτε τα μου εκεί. Απλά επειδή μερικά πάνε στα spam, δεν ξέρω πώς έρχονται όλα, γιατί και η Αφροδίτη Σιμίτη τότε που μου είχε στείλει για να κάνουμε συνέντευξη στην εκπομπή της, το είχα δει μετά από 2-3 εβδομάδες, γιατί δεν ήξερα πώς να τα βλέπω τα μηνύματα. Οπότε οτιδήποτε θέλετε και μπορώ να σας βοηθήσω να μου το στείλετε εκεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Τζιμ μου έστειλε κι άλλο ένα sticker. Με κατά υποχρεώνετε, δεν ξέρω τι να πω. Πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαστε καλά, παιδιά. Να είσαστε καλά, παιδιά. Σας ευχαριστώ και τα λέμε στο επόμενο live. Ανοίγει και η μέρα, μεγαλώνει και η μέρα, οπότε πιστεύω αν όχι το επόμενο, το μεθεπόμενο, να είμαστε σε εξωτερικό χώρο και να έχουμε φως και να έχουμε το φως του σούρουπου. Να είσαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη, να βάλω πάλι γελία γιατί δεν βλέπω, παιδιά. Συγγνώμη, παιδιά. Ο Στίβ λέει, Μαρία και Τζιμ, είστε δυνατοί. Να είσαστε καλά. Η Εμμανουέλα λέει ευχαριστούμε, εμείς ευχαριστούμε, ο Τζιμ έβαλε κι άλλο στίκερ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαστε καλά. Καλό σας βράδυ, παιδιά. Ο Διονύσιος, καληνύχτα, καλούς δρόμους. Να είσαστε καλά, παιδιά άλλοι. Τα λέμε ή σε 1 ή σε 2 εβδομάδες. End. Παιδιά, και θέλω να σας δείξω και κάποια πάρα πολύ ωραία πράγματα που έχω βρει από τη φύση, στο επόμενο αυτό. Καλό βράδυ, Τζιμ. Αν μ' ακούς και δεν έκλεισε ακόμα,